Αυτό το βίντεο είναι μια προσφορά από το κατάστημα PCLife.gr. One, two, three, hit me! Σήμερα λοιπόν έφτασε στο τραπέζι του Review Theory κάποια νέα προϊόντα της Havit και πιο συγκεκριμένα η σειρά Gaming, όπου δίνει περισσότερη έμφαση στα ποιοτικά οικονομικά περιφερειακά προϊόντα. Είμαι ο Μάριος Γκορτσίλας από το Review Theory.gr και σήμερα θα δείτε το unboxing και review του Havit G6 Gaming Mouse και G400 Advanced Gaming Keyboard. Αρχικά πάμε στο ποντίκι μας, όπου η συσκευασία του είναι απλή με μια αγκοπή για την προβολή του mouse και από πίσω όλες τις πληροφορίες αναλυτικά που πρέπει να υπάρχουν. Ανοίγουμε λοιπόν το κουτί και το μόνο που βρίσκουμε είναι το ποντίκι μέσα στο πλαστικό προστατευτικό του, όπου το αφαιρούμε και το ρίχνουμε μια γρήγορη ματιά. Ο σχεδιασμός του είναι φιλικός προς το μάτι χωρίς πολλά κοψίματα στις άκρες του. Τα υλικά κατασκευής του είναι από μαύρο ματ πλαστικό και αυτά που το κάνουν ξεχωριστό είναι τα glossy κόκκινα μέρη του, αλλά και οι ημιδιάφανες λεπτομέρειες ή αλλιώς γραμμές, όπου βγάζουν ένα ωραίο καυτό κόκκινο χρώμα. Μάλιστα το κάνουν πολύ ευχάριστο όχι μόνο στο design αλλά και στο κράτημα, όπου δέχεται ομοιόμορφα την παλάμη του χρήστη. Από την μπροστά πλευρά έχουμε την νίκελ πλαστική ροδέλα καλυμμένη με τον λαστιχένιο δακτύλιο για να μην χάνεται κανένα scroll. Η περιστροφή της είναι σταδιακή και δέχεται το μεσαίο κλικ, όπως και πιο πάνω το πλήκτρο της εναλλαγής των DPI. Από την αριστερή πλευρά έχουμε δύο ακόμη πλήκτρα για την πίσω και μπροστά εντολή. Τέλος έχουμε και ένα καλώδιο 1,5 μέτρων προστατευμένο από nylon πλέξι με κατάληξη σε USB. Περνάμε στο κύριο μέρος του G6, τον αισθητήρα, όπου είναι οπτικός, με τέλεια απόκριση που παρέχει πλήρη ακρίβεια στον χρήστη με τη μέγιστη ανάλυση 1600 dpi, αλλά έχουμε και την δυνατότητα εναλλαγής στα 1200 και 800 dpi. Αυτά λοιπόν όσο αφορά το ποντίκι και περνάμε στο unboxing του G400 Gaming Keyboard. Η συσκευασία του είναι απλή και χάρτινη, όπου συναντάμε κάποιες πληροφορίες εξωτερικά. Ανοίγουμε την συσκευασία και βρίσκουμε το πληκτρολόγιο μέσα στην προστατευτική του σακούλα. Το G400 της Havit είναι ένα gaming πληκτρολόγιο εξαιρετικής σχεδίασης, φτιαγμένο από ABS υλικό για αντοχή στην έντονη χρήση. Το χρώμα του είναι μαύρο ματ με μικρές μαύρες glossy λεπτομέρειες στο πάνω και στο κάτω μέρος του σασί. Επιπλέον στη δεξιά πλευρά έχουμε τις τρεις φωτεινές λιχνίες του Numlock, του Caps Lock και ακόμα μίας εντολής. Τα φωτιζόμενα με κόκκινα πλήκτρα είναι αρκετά γεροδεμένα, με πολύ καλή αθόρυβη ανταπόκριση και έχουν την κλασική διάταξη. Το μόνο που με χάλασε είναι η γραμματοσυρά τους, που είναι λίγο κακόγουστη. Άλλες λεπτομέρειες που έχει στο εξωτερικό του σασί είναι οι τράχυλες γραμμώσεις στο κάτω μέρος του για την καλύτερη σταθερότητα κατά την πληκτρολόγηση. Επιπλέον έχει και ποδαράκια ανύψωσης. Τέλος, διαθέτει ένα απλό καλώδιο nylon 1,5 μέτρων USB και θέλω να αναφέρω ότι δεν χρειάζεται drivers, διότι λειτουργεί με plug and play. Τα προϊόντα Havit της σειράς Gaming, όπως το G6 Mouse και το G400 Keyboard, θα τα βρείτε στο PCLife.gr σε άμεση διαθεσιμότητα, άμεση εξυπηρέτηση και άμεση παράδοση στον χώρο σας. Όσο για την τιμή δεν περιγράφεται. Το μόνο που θα σας πω είναι ρίξτε μια ματιά στο PCLife.gr e-shop. Το επεισόδιο έφτασε στο τέλος του και μην ξεχνάτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας για πολλά και νέα προϊόντα τεχνολογίας.